Όταν συμβεί η αφύπνιση του ανώτερου εαυτού σου, όταν αρχίσεις να δονείσαι σε υψηλότερη συχνότητα, αφού έχεις καταφέρει να χειραγωγήσεις το εγώ σου και έχεις ξεμπλοκάρει τα ανώτερα τσάκρας, τότε αρχίζεις να συνδέεσαι με άλλες ανώτερες διαστάσεις. Είμαστε πολυδιάστατα όντα, και όταν καταφέρουμε να αποβάλουμε όλα τα παρασιτικά εμφυτεύματα που μας κάνουν να λειτουργούμε στα χαμηλά επίπεδα, ενεργοποιούμε ξανά αυτό το χαρακτηριστικό μας, και ως εκ τούτου επανέρχονται και όλες οι μεταφυσικές ικανότητες και τα ταλέντα μας. Όταν ξεκλειδώσουμε το τσάκρα της κορώνας, ερχόμαστε σε επαφή με άλλες υψηλότερες συχνότητες και διαστάσεις, από αυτές τις οποίες ζούμε εδώ κάτω. Πολύ συχνά αυτοί που αποκτούν σύνδεση με το σύμπαν, εκτός από το ότι έρχονται σε επαφή με άλλες ενέργειες, λειτουργούν και ως κανάλι, ως δέκτης, για να τις φέρνουν εδώ, ώστε να τις απορροφούν και μετά να τις γιώνουν. Πρακτικά λειτουργούν σαν κεραία ή σαν το αλεξικέραυνο. Οι πληροφορίες μεταδίδονται τηλεπαθητικά από ανώτερες οντότητες, αλλά έρχονται επίσης από την εθερική βιβλιοθήκη πληροφοριών, τα γνωστά ακασικά αρχεία, στα οποία όλοι μας μπορούμε να έχουμε πρόσβαση, εφόσον ξεκλειδώσουμε τα ανώτερα τσάκρας. Τα πρώτα χρόνια δεχόμαστε πληροφορίες και ενέργειες ασυνείδητα, από την αστρική μας οικογένεια και από τη συμπαντική βιβλιοθήκη, αλλά καθώς περνάν τα χρόνια και μαθαίνουμε να ελέγχουμε όλο και περισσότερο την κορώνα μας, αρχίζουμε να κατεβάζουμε ό,τι θέλουμε και όταν εμείς το επιθυμούμε. Αλλά όσο περισσότερο ανεβάζεις τη συχνότητα σου και ξεκλειδώνουν περισσότεροι κώδικες από το απενεργοποιημένο DNA σου, τόσο περισσότερο ενεργοποιείται ο ανώτερος εαυτός σου και τόσο λιγότερο χρειάζεται να μπεις σε αυτή τη λειτουργία κατεβάσματος, γιατί απλά αρχίζεις να θυμάσαι. Αρχίζεις να θυμάσαι όχι μόνο εμπειρίες από την προηγούμενη ζωή σου, αλλά από όλες τις προηγούμενες ενσαρκώσεις σου, εκατομμύρια χρόνια πίσω. Όλες αυτές οι ενθυμίσεις, η λήψη πληροφοριών και ενεργειών, γίνεται πλέον συνειδητά και όχι παθητικά, όσο περνάν τα χρόνια αποκτάς όλο και μεγαλύτερο έλεγχο. Αυτό που γίνονταν αυθαίρετα τότε, και ίσως κάποιες φορές απαιτούσε ιδιαίτερη προσπάθεια και χρήση διαφόρων τεχνικών, τώρα πλέον γίνεται πολύ εύκολα. Ο στόχος της αφύπνισης δεν είναι η παθητική λήψη πληροφοριών για να υπακούς τυφλά και να πιστεύεις οποιοδήποτε πληροφορία σου στέλνουν, αυτό είναι το πρώτο στάδιο. Αλλά μετά, καθώς ανοίγει τελείως η κόρονα και αποκτάς τον πλήρη έλεγχο, όλα αλλάζουν. Γιατί η αφύπνιση σημαίνει πάνω απ' όλα να ελέγχεις τον ανώτερο εαυτό σου, μέσω της επανεκτησής αναμνήσεων που διαγράφηκαν τη στιγμή της γέννησης σου σε αυτόν τον πλανήτη, και ως εκ τούτου να θυμηθείς γεγονότα και πληροφορίες που έχεις βιώσει στις προηγούμενες ενσαρκώσεις σου. Όταν όμως αρχίσουμε να θυμόμαστε, αρχίζουμε να ερχόμαστε αντιμέτωποι με το παρελθόν μας και ξαναζούμε πολλές άσχημες καταστάσεις που έχουμε βιώσει σε προηγούμενες ζωές, οι οποίες μας έχουν τραυματίσει ψυχικά σε μεγάλο βαθμό και τώρα καλούμαστε να θεραπευτούμε από αυτές τις πληγές. Η αντιμετώπιση και η θεραπεία όλων αυτών των ψυχικών τραυμάτων από προηγούμενες ζωές είναι μεγάλη πρόκληση. Αυτός είναι ο λόγος που δεν μπορούμε να θυμηθούμε τα πάντα από την αρχή, αλλά ξεκινάμε μόνο με αυτά που χρειαζόμαστε περισσότερο και πάνω από όλα αυτά που είναι σημαντικότερο να θεραπεύσουμε αρχικά μέσα μας. Από τη στιγμή που αρχίζουμε να θυμόμαστε, πληροφορίες που συνδέονται με προηγούμενες ενσαρκώσεις τις βιώνουμε επίσης και στο φυσικό σώμα. Αυτό είναι δύσκολο και επώδυνο, καθώς το σώμα αναβιώνει συνεχώς τον πόνο του παρελθόντος για να τον μεταμορφώσει και να τον διώξει οριστικά. Είναι μια διαδικασία που μερικές φορές είναι πολύ δύσκολο να την αντέξεις, ακόμα και αν ξέρεις όλα όσα σου συνέβησαν και το γιατί. Κάθε άτομο έχει διαφορετικό μονοπάτι, με βάση το συμβόλαιο του που έχει υπογράψει όταν κατέβηκε στη γη και εξαρτάται επίσης από το μέγεθος της δουλειάς που θέλει να κάνει σε κάθε ενσάρκωση. Το να γίνεις ένα κανάλι που λειτουργεί για το συλλογικό καλό είναι μεγάλη ευθύνη, απαιτεί δύναμη, συνεχή προσωπική εργασία και εξελικτική πορεία μέσω της αδιάκοπης εσωτερικής εργασίας. Και γι' αυτό το λόγο, δεν επιλέγουν όλοι αυτόν τον δρόμο.